Κομποσχήνη θα κρατώ να ανέβω στον ουρανό, με μικρούλες προσευχές που είναι τόσο δυνατές, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Και η πρώτη μου ευχή είναι αυτή που θα ακουστεί, Αγία Τρία σώσον πάντα ημάς, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Τη Δευτέρα μου ευχή θα τη λέω δυνατά, Κύριε ημώνη σου Χριστέ σώσον ημάς, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Τρίτη είναι η ευχή που θα πω στην Παναγιά, Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Την Τετάρτη την ευχή στον Άγιο Πρόδρομο θα πω, βαπτιστά του Χριστού πρέσβευε υπέρ ημών, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Πέμπτη θα είναι η ευχή στους Αγίους που θα πω, Αγίοι πάντες του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό. Τελευταία μου ευχή στους αγγέλους θα την πω, Αρχάγγελοι και άγγελοι του Θεού πρεσβεύσατε υπέρ ημών, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό, όσο πιο πολύ μπορώ να νικάω τον εχθρό, όσο πιο πολύ μπορώ.